Σας χαιρετώ. Ονομάζομαι Βάσο Χαραλάμπους και σήμερα θα σας ενημερώσω για το πώς μπορείτε και εσείς να βγάλετε χρήματα μέσα από το ίντερνετ, χωρίς να πρέπει να βγείτε από το σπίτι σας και να επιβάλλετε σε συγγενείς και φίλους, ώστε να πωλήσετε τα διάφορα προϊόντα ή ακόμα και να τους αναγκάσετε να κάνουν μία εγγραφή στο όνομά σας για να μπορέσετε και εσείς να πάτε ένα βήμα παρακάτω. Ξεχάστε λοιπόν όσα γνωρίζετε μέχρι στιγμής για την εργασία μέσα από το διαδίκτυο. Σήμερα θα ενημερωθείτε πώς μπορείτε και εσείς να γίνετε ένας πολιτής στο eBay με τον πιο απλό τρόπο, το αντιγράφω και επικολλώ, ή όπως είναι πιο γνωστό σε όλους μας, copy-paste. Προχωρούμε λοιπόν να ξεκινήσουμε για να δείτε πόσο απλό και εύκολο είναι. Χωρίς να έχουμε δικά μας προϊόντα και να διαθέτουμε ένα τεράστιο κεφάλαιο, υπάρχουν πάρα πολλές πλατφόρμες που μπορούν να γίνουν προμηθευτές μας. Μία από αυτές είναι το Amazon. Εντοπίζετε για παράδειγμα ένα προϊόν στο Amazon σαν αυτό που βλέπετε στην οθόνη σας. Αντιγράφουμε τις φωτογραφίες, αντιγράφουμε την περιγραφή του προϊόντος που βλέπουμε και το ανεβάζουμε στο λογαριασμό μας ή καλύτερα στο κατάστημα μας στο eBay με υψηλότερη τιμή και έτσι η διαφορά της τιμής και των χρημάτων που αλλού θα πάνε, στην τσέπη μας φυσικά. Όπως βλέπετε εδώ εντόπισα αυτό το προϊόν, το οποίο είναι 130 λίρες αγγλικές, το έχω ανεβάσει στο λογαριασμό μου, συνεχίζω σιγά σιγά να ανεβαίνει και σε διάστημα λίγων δευτερολέπτων μάλλον, το συγκεκριμένο προϊόν θα έχει ανεβεί στο λογαριασμό μου άμεσα. Προχωράει η διαδικασία και μόλις έχει ανεβεί στο κατάστημά μου στο eBay. Πάρα πολύ εύκολα και πάρα πολύ απλά. Αν θέλετε κι εσείς να μάθετε πώς να το κάνετε αυτό, προχωρήστε στην εγγραφή σας και θα το αναλύσουμε μετά σε προσωπική συνομιλία. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσετε και πραγματικά μην χάσετε αυτή τη χρυσή ευκαιρία να γίνετε κι εσείς ένας μεγάλος πολιτής στο eBay και όχι μόνο. Θα έχετε τη δυνατότητα να αποκτήσετε την οικονομική σας ανεξαρτησία ή ακόμα και για ένα επιπρόσθετο εισόδημα για όσους χρειάζονται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.